Αυτός πολιτικός δεν είναι. Συγγραφέας είναι. Ένας ανθρωπίσκος είναι, ανθρωπάκος, έχει 5 ιδέες, έγινε διάσημος για τις διώξεις εκείνες τέλος πάντων, και τώρα σου λέει έγινε μεγάλος και άντε να λέει τα μεγάλα του λόγια. Νομίζω ότι είναι μεγάλο. Δεν με ενδιαφέρει. Μπορεί. Καλύτερος, αλλά όχι και τόσο πολλά. Γιατί και ο Σάχαροφ δεν... Έζησε 20 χρόνια στο καπιταλιστικό σύστημα. Και κατηγορούσε. Δεν το κατάλαβε. Τι κατάλαβε από το καπιταλιστικό? Αυτοί σε γκέτο ζουν, εκεί μέσα κλείνονται, όπως πάνε οι Έλληνες. Οι Έλληνες πάνε στην Αυστραλία, οι καθηγητές. Έχουν ελληνικά σχολεία. Οι καθηγητές είναι απομονωμένοι. Δεν μπορούν να μιλήσουν αγγλικά. Είχαμε έτυχε να γνωρίσουμε αυτή την παρέα εκεί των δασκάλων, δεν μπορούσαν να μιλήσουν αγγλικά. Ελληνικά είπα αγγλικά. Και εγώ τους έκανα παρατήρηση, δεν ξέρω αν βοήθησαν αυτά που τους είπα εγώ, και άρχισαν να παίρνουν μαθήματα αγγλικής για να μάθουν τα αγγλικά. Αλλά βασικά ζουν σε έναν κόσμο δικό τους, έτσι απομονωμένο. Δεν έχουν επαφή με τον έξω κόσμο. Και αυτοί οι Ρώσοι στην Αμερική το ίδιο κάνουν. Ο Κόλλας. Μέχρι τώρα. Πόσα χρόνια έχουν περάσει? 10 χρόνια είναι εδώ, ακόμα σε γκέτο είναι. Ακόμα με τους Ρώσους και τους Ρωσοπόντες, δεν είναι? Αυτά είναι άλλα πράγματα. Λοιπόν, για τη Σοβιετική Ένωση τώρα, για την οικονομία πώς εξελίχθηκε, αυτή η θεωρία τώρα του χάους είναι θεωρία, λένε, των συστημάτων, μια θεωρία των συστημάτων που περιγράφεται με κάποιες ειδικές εξισώσεις, μη γραμμικές εξισώσεις. Υπάρχει δηλαδή, όταν λένε θεωρία του χάους, είναι ουσιαστικά μια μαθηματική θεωρία μη γραμμικών εξισώσεων, που με πολύ απλά λόγια σημαίνει αυτό. Ή τώρα, επειδή έχουν συνδέσει τη θεωρία του χάους με την πεταλούδα, αν έχεις ακούσει το φαινόμενο της πεταλούδας, δεν θυμάμαι πώς λέγεται ακριβώς, λέει θα χτυπήσει τα φτερά η πεταλούδα στην Κίνα και θα αλλάξει ο καιρός στην Αμερική. Κατάλαβες? Ναι. Γιατί ο καιρός είναι απρόβλεπτος. Ο καιρός, η κίνηση πώς θα λέμε, τα σύννεφα και αυτά, ναι, είναι μια δυναμική η οποία περιγράφεται με εξισώσεις μαθηματικές αυτού ακριβώς του είδους. Όπου μικρές αλλαγές στις αρχικές συνθήκες μπορούν να επιφέρουν πολύ μεγάλες αλλαγές στο τελικό αποτέλεσμα. Συνήθως η γραμμικοποίηση των μαθηματικών, ήταν ότι λες θα κάνω ένα μικρό βήμα προς τα εδώ, το τελικό αποτέλεσμα θα είναι ένα μικρό βήμα προς τα εκεί. Ή πολύ μικρές αλλαγές σε αρχικές συνθήκες επιφέρουν πολύ μικρές αλλαγές στο τελικό αποτέλεσμα. Αυτή είναι η συνέχεια, η υπόθεση της συνεχείας, ας πούμε, των πραγμάτων. Κάνεις κάτι πολύ μικρό, σαν αποτέλεσμα έχεις κάτι πολύ μικρό. Στα μαθηματικά αυτό είναι το χάος, στη θεωρία του χάους ή στις μη γραμμικές εξισώσεις γίνεται αυτό, ότι έχεις πολύ μικρές αλλαγές αρχικά και πολύ μεγάλες αλλαγές στο τέλος. Τώρα υπάρχει η άλλη θεωρία της πολυπλοκότητας που λένε ότι είναι η θεωρία στα σύνορα, στα όρια του χάος και του θανάτου, της απόλυτης τάξης. Απόλυτη τάξη, θάνατος. Δεν υπάρχει τίποτα. Τα πάντα ήρεμα. Αυτό είναι η απόλυτη τάξη. Το χάος είναι από εδώ που τα πάντα είναι μπερδεμένα, ανακατεμένα, δεν μπορείς να προβλέψεις απολύτως τίποτα. Μέσα υπάρχει μια λεπτή γραμμή ανάμεσά τους που είναι η πολυπλοκότητα, που είναι η ζωή, που είναι όλα τα οργανωμένα συστήματα και που είναι και η κοινωνία. Εμείς σαν άτομα είμαστε, σαν οργανισμοί, είμαστε πολύπλοκοι οργανισμοί που υπαγόμαστε σε ορισμένες αρχές αυτής της θεωρίας της πολυπλοκότητας, και μια άλλη είναι η κοινωνία, η οποία επίσης είναι ένας μηχανισμός φοβερά πολύπλοκος, που είναι τελείως αδύνατον, για να μην πούμε τελείως, να μην είμαστε απόλυτοι, αλλά που είναι πάρα πολύ δύσκολο να προβλέψουμε τι θα συμβεί εάν να γίνει η ανάλυση σωστή, δηλαδή του πώς θα κινηθεί μια κοινωνία εάν γίνει αυτό, μετά να πούμε για να δούμε πώς θα κινηθεί εάν δεν κάνουμε αυτό αλλά κάνουμε εκείνο, και πάμε προς τα εκεί, προς το μέλλον, και προσπαθήσουμε να προβλέψουμε. Δεν μπορούμε.
Με τη Σοβιετική Ένωση έγινε κάτι παρόμοιο, ήταν και νομίζω προσπαθείτε τώρα να γίνει μια ανάλυση της κατάστασης στη Σοβιετική Ένωση με βάση αυτή τη θεωρία. Αυτό δεν θα βοηθήσει όμως σε τίποτα, γιατί απλώς θα δοθεί μια εξήγηση. Και η εξήγηση είναι αυτή, ότι δεν μπορούμε να προβλέψουμε τι θα συμβεί. Δεν ξέρουμε τι θα γινόταν εάν. Γιατί υπάρχουν αυτά τα περίφημα φαινόμενα, τώρα πάλι με βάση αυτή τη θεωρία της πολυπλοκότητας, τα φαινόμενα πώς θα είχαμε πει χθες, είχαμε βρει τον λόγο. Προκύπτουν τα φαινόμενα. Έχεις κάποια μικρά πράγματα που γίνονται, κάποιους μικρούς οργανισμούς. Πάρε το ανθρώπινο σώμα. Έχουμε δισεκατομμύρια μόρια, έτσι. Δισεκατομμύρια κύτταρα. Έχουμε πάρα πολλά όργανα, τα οποία είναι ανεξάρτητα κατά κάποιον τρόπο. Το ένα κοιτάει αυτό το μέρος, το ένα κοιτάει εκείνο το μέρος, το ένα κοιτάει, ασχολείται με αυτήν την διαδικασία, το άλλο ασχολείται με εκείνη τη διαδικασία, και έχουμε όλα μαζί που συνεργάζονται και βγαίνει ένας οργανισμός. Γενικά αυτά τα προκύπτοντα φαινόμενα είναι όταν έχουμε κάποιες ανεξάρτητες δραστηριότητες, κάτι συμβαίνει εδώ, κάτι συμβαίνει εδώ, κάτι εδώ, κάτι εδώ, κάτι εδώ, και το τελικό αποτέλεσμα είναι κάτι τελείως καινούριο. Ναι, αυτά είναι στη φύση. Αυτά είναι στη φύση. Και στην κοινωνία. Σε όλα τα οργανωμένα συστήματα. Στη φύση, να πούμε, όλα αυτά γίνονται πολύ πιο αργά. Πολύ πιο αργά. Πολλά πράγματα δεν γίνονται αργά. Αυτό είναι το θέμα. Ότι γίνονται, υπάρχει μέσα στην θεωρία αυτή, υπάρχει και η θεωρία η υπόθεση των καταρακτών, των ξαφνικών καταστροφών. Και έχουν γίνει στην ιστορία της ανθρωπότητας ξαφνικές καταστροφές, τις οποίες δεν μπορούν να τις εξηγήσουν, τις οποίες προσπαθούν σήμερα να τις εξηγήσουν με συγκρούσεις και δεν έχουν βρεθεί αποδείξεις συγκρούσεων. Δηλαδή μπορεί η θεωρία ίδια να φέρνει σαν αποτέλεσμα αυτό. Δεν μπορούμε να προβλέψουμε, δεν μπορούμε να πούμε τι θα γινόταν αν. Γι' αυτό δεν μπορείς να πεις για τη Σοβιετική Ένωση ή για την Ρωσία τώρα, για το πώς εξελίσσεται, ότι αν κάναμε αυτό θα είχαμε εκείνο. Δεν ξέρεις. Δεν μπορείς να ξέρεις. Κοίταξε, αυτά που λέμε στη φύση που γίνονται. Και εγώ θα σου φέρω γιατί γίνονται αργά. Δηλαδή μπορεί να γίνουν και γρήγορα. Ποτάμια αλλάζουν ρου. Θάλασσες ξεράθηκαν. Η Αλμεράια, έρημος, πώς τον είναι. Πουστίνη που είναι στην ναι. στο Καζακστάν. Ναι. Ήταν θάλασσα κάποτε. Τώρα οι Αγγλοαμερικάνοι, έχω διαβάσει, μελετάνε να κάνουν το κανάλι του Παναμά, να το κάνουν αλλού, γιατί η θάλασσα λίγο στέλνει. Ναι. Και προβλέπουν ότι μπορεί να πούμε θα έρθει καιρός, δεν μπορούν να τα πει, γιατί θα λιγοστεύουν τα νερά. Αλλά αυτά γίνονται πώς λες, ίσως και σε εκατομμύρια χρόνια, αυτά όπως είναι. Μερικές από τις αλλαγές, ναι. Εδώ εμείς έχουμε τώρα, ερχόμαστε στον ιστορικό ελληνισμό. Αυτά τώρα πολλές είναι η αλλαγή που γίνεται. Έχουν παράδειγμα. Έχουν παράδειγμα στον νόμο καπιταλιστική κοινωνία. Να πάρουν από εκεί το πρόγραμμα, το παράδειγμα και να αρχίσουν από εδώ που ήταν στάσιμοι να ξεκινήσουν να μαθαίνουν προς το εμπρός. Τι πρόβλεπαν, τι ήσαμε με ένα μυαλό, δεν έχουν, πώς δηλαδή. Να κάνουν ατομική πρωτοβουλία, ατομική ιδιοκτησία, να κάνουν, όχι διαμιάς. Εδώ μπορώ να σου πω εγώ, και ο Λιάν έκανε λάθη σε αυτό το video. Και ο Λιάν απότομα τα έκανε. Αν τα έκανε σιγά σιγά όπως λέει